Έχουμε να δούμε μία TikToker, διάσημη TikToker, η οποία έγινε viral. Και ο λόγος για τον οποίο έγινε viral είναι ότι ακολουθεί μία ακραία στρατηγική αποταμίευση. Στρέφεται μόνο με αυγά και ψωμί, περιορίζει δηλαδή τα έξοδα πάρα πολύ, αποφεύγει στο να ξοδεύει πάρα πολλά χρήματα σε ρούχα, σε ακριβές εξόδους και περιττές συνδρομές στο διαδίκτυο. Επίσης, να σου πω ότι αποφεύγει τα delivery, τον καφέ, τον καθημερινό καφέ. Ξέρεις αυτό, πάμε στη δουλειά να πάρουμε ένα καφέ. Πολύ μεγάλο κόστος αυτό, το οποίο πρέπει να υπολογίζεται μηνιαία. Όχι, παιδιά, τον φτιάχνουμε τον καφέ και δεν τον παίρνουμε απ' έξω. Και επίσης, περιορίζει τα γεύματά της μόνο σε σπιτικό φαγητό που έχει φτιάξει η ίδια. Σε αυγά. Αυγά και ψωμί, βασική διατροφή, και απλές τροφές που έχει φτιάξει η ίδια. Επίσης, δεν ζει μόνη της, ζει με τους γονείς της. Και τι αποταμιεύει, τι θα τα κάνει αυτόν τον τρόπο? Θα σου πω το εξής, ότι με αυτόν τον τρόπο, τον ακραίο τρόπο που ακολουθεί, έτσι το λένε. Για κάποιους είναι ακραίος, για κάποιους όμως δεν είναι, είναι οικονομία και μια στρατηγική για να αποταμιεύσεις. Έχει καταφέρει να αποταμιεύσει $100.000. Και όσο περνάει ο καιρός, ισχυρίζεται ότι αυτό θα φτάσει δηλαδή να έχει τις καλύτερες αποταμιεύσεις, ώστε να συνταξιοδοτηθεί στα 40. Να κάνω μια ερώτηση. Αυτή μένει με την οικογένειά της. Η οικογένεια όλη τρώει αυγά. Δεν ξέρω τι τρώει η οικογένεια, τώρα μιλάμε για την προσωπική επιλογή να αποταμιεύει με αυτόν τον τρόπο. Το βασικό είναι να μην ξοδεύεις τα χρήματά σου στο delivery, στον καφέ απ' έξω, στα επεξεργασμένα τρόφιμα και φυσικά να καταφέρεις με αυτόν τον τρόπο και περιορίζοντας τις αγορές σου που έχουν να κάνουν, ξέρεις, πιο πολύ με ρούχα και ακριβές εξόδους ή περιττές συνδρομές στο διαδίκτυο, γιατί τον τελευταίο καιρό έχεις δει ότι πλέον συζητάμε άντε και μία συνδρομή εδώ, άντε και μία συνδρομή εκεί και φτάνει στο τέλος του μήνα να έχεις κάνει 10 συνδρομές για πράγματα τα οποία μπορεί να μην ξαναχρησιμοποιήσεις. Τα χρήματα όμως φεύγουν από το μηνιαίο ποσό που μπαίνει στο λογαριασμό σου. Με αυτούς τους απλούς 3, 4 ή και 5 τρόπους που σου ανέφερα, μπορείς να έχεις μία σημαντική αλλαγή στα έσοδα και τα έξοδά σου στο τέλος του μήνα.